Ladies and gentlemen, hello. I'm very proud to present you a very famous all around the world actor. Is Michel Marcat. Στην Ελλάδα τον ξέρουμε ως Μιχάλη Μαρκάτη. Καλημέρα Μιχάλη. Καλημέρα, καλώς σας. Τι κάνεις? Είναι η διεθνής γλώσσα, ξέρετε που μιλάμε εδώ πέρα. Τι έγινε Μιχάλη μου, είναι πάρα πολύ ωραίο εδώ στο Άλσος Νέας Σμύρνης που είμαστε. Ωραίο, δεν είναι το πάρκο μας? Είναι εκπληκτικό, είναι εκπληκτικό. Επιτέλους το έχει μάθει και ο κόσμος και έρχεται. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, ευτυχώς. Είναι μια ανάσα νομίζω για πολλές περιοχές εδώ της Αθήνας και το ευχαριστούν οι άνθρωποι. Μια χαρά. Ναι, κάνει και το φεστιβάλ του θεάτρου εδώ. Λίγο. Να το πούμε. Λίγο δεν θα έπρεπε να γίνει έτσι όπως γίνεται, αλλά τέλος πάντων. Αυτό το ξέρουν οι ηθήνοντες. Ας μην το συζητήσουμε αυτό. Πες μου, τα νέα σου. Καλά, μια χαρά. Δόξα τω Θεώ, τρέχω, δουλεύω. Όχι στη δουλειά που ξέρετε. Έχω ένα μαγαζί ανοίξει μαζί με τον αδερφό μου. Όπα. Ναι, μια καφετέρια εδώ μέσα στο Άλσος της Νέας Σμύρνης. Και ευτυχώς λέω, γιατί έτσι όπως είναι τα πράγματα. Μισό. Καφές από το Μιχάλη είναι αυτός. Τουλάχιστον προχωράει για να μπορούμε να πάμε μπροστά την οικογένεια. Βρίσκομαι τώρα με 3 παιδιά, οπότε πρέπει να προσέχω τις κινήσεις μου. Και τα 3 δικά σου. Έτσι μου είπε η γυναίκα μου. Η αλήθεια είναι, μια και μιλάμε μεταξύ μας και είμαστε συνάδελφοι, ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Πάρα πολύ, εξαιρετικά δύσκολα, ναι. Για τους πάντες, απλά ο καθένας κοιτάει τον τομέα του, γιατί δεν μπορώ να ξέρω αν είναι για τους υδραυλικούς ή για τους ηλεκτρολόγους, αλλά για τον δικό μας το χώρο ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ναι, βέβαια. Και νομίζω ότι από εκεί ξεκινάει περισσότερο. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που μπαίνει στην άκρη αδίκως είναι ο πολιτισμός. Και θεωρώ ότι αυτή δεν είναι μια σωστή πολιτική. Εντάξει, έχουμε άλλα πράγματα να κοιτάξουμε σίγουρα, δεν το συζητώ. Η παιδεία μας και η υγεία είναι πρώτα απ' όλα, αλλά και ο πολιτισμός είναι μέσα στην παιδεία μας, νομίζω. Ο πολιτισμός είναι η παιδεία για μένα και η παιδεία είναι πολιτισμός και γενικά ο πολιτισμός είναι ο τρόπος ζωής. Για μένα ο πολιτισμός δεν είναι απλά το θέατρο ή οι τέχνες, η ποίηση, η ζωγραφική. Ο πολιτισμός είναι και να μην πετάς ένα τσιγάρο κάτω. Εδώ βλέπω αρκετούς πολιτισμένους που πέρασαν. Και όλα αυτά. Και ξέρεις τι μου τη δίνει, ότι μόλις περάσει τα σύνορα δεν το πετάς το τσιγάρο κάτω. Γίνεσαι άλλος άνθρωπος. Δεν κατάλαβα δηλαδή γιατί μόλις πας αλλού γίνεσαι. Εντάσσεσαι σε εκείνη τη χώρα και εδώ πέρα είσαι και άμα σου πει κανένας τίποτα του λες και τα ελληνικότατα. Αυτό είναι και ο πολιτισμός. Πόσο έχει προϋπολογισμό στο κράτος? Το 1%, ναι. Το 0,5%, 0, νομίζω. Όχι όμως για όλους. Όχι βέβαια. Έτσι, να τα λέμε και αυτά. Συγγνώμη. Γεια χαρά. Γεια σας. Γιατί να αλλάξει? Εδώ γνωστοί περνάνε. Γιατί να αλλάξει δηλαδή αυτό στο κράτος μας που λειτουργεί τόσο άψογα, ας πούμε? Όλα δουλεύουν πελατειακά, όλα με τους φίλους, όλα λαμογές. Εγώ δηλαδή είμαι 40 χρόνων άνθρωπος, δουλεύω πάντα στον ιδιωτικό τομέα, δεν μπορούσα. Εδώ τελειώνει η συνέντευξη, παιδιά. Άκουσα 40 χρόνων. Έχεις το θράσος και μου το λες. Επίσης να σας πω ότι σήμερα που κάνουμε τη συνέντευξη είναι 24 Σεπτεμβρίου και ο Μιχάλης έχει γενέθλια. Happy birthday! Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Βαρύ μου έρχεται, αλλά από το πρωί κάπως δεν ξέρω, δυσκολεύομαι. Εμένα είναι 10 χρόνια πιο βαρύ από σένα, είμαι 50. Άστα να πάνε Μιχαλάκη. Για τηλεόραση? Τηλεόραση τι να πω? Μαθαίνω τουρκικά. Έχω πάει σε μια σχολή τώρα. Δεν ανάγκη, για τηλεόραση μπορείς να μάθεις τουρκικά. Γιατί να πας σε σχολή να πληρώνει? Ναι, είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει. Εντάξει, είναι μια μόδα, πιστεύω θα περάσει. Καταστρέφει τις δουλειές μας. Πώς πέρασαν τα μεξικάνικα και τα βραζιλιάνικα και τα σόου και τα μπράβο, τσάο, δεν ξέρω τι. Θα περάσει νομίζω. Δεν βρίσκω καμία ουσία σε αυτό. Ναι, αλλά εκείνα πέρασαν και ήρθαν κάποιες ελληνικές σειρές. Ο κόσμος είδε, βέβαια να σου πω, επειδή εμένα μου αρέσει να λέω τα πράγματα με το όνομά τους, κάποτε που υπήρχαν και 40 ελληνικές σειρές ήταν too much. Βέβαια, είναι πράγμα αυτό. Αφού είμαστε της υπερβολής. Και για να μιλάμε την καινούργια γλώσσα, την τουρκική, η οποία έχει μπει, είναι τσόκ. Έτσι τσόκ. Αλλά δεν ξέρω ρε παιδάκι μου, και τα 40 ήταν πολλά, αλλά και το να μην υπάρχει ούτε ένα, να υπάρχουν δηλαδή 2-3, είναι τελείως λίγο. Δυστυχώς. Και μας μαθαίνουν και τουρκική ιστορία τώρα πια, έτσι, τον Σουλεϊμάν. Sorry, ρε παιδιά. Μισό λεπτάκι, έχουμε τηλέφωνο, παιδιά. Για χρόνια πολλά θα είναι, δεν είναι? Ναι. Εντάξει, το αφήνω για να απαντήσω μετά. Οκ, στα 41 σου. Του χρόνου, 24 Σεπτέμβρη, θα απαντήσει. Θέατρο έκανες το καλοκαίρι?
Το καλοκαίρι, ναι, ήμουν σε μια παράσταση που την είχαμε ξεκινήσει από πέρσι με τη Μέρη τη Βιδάλη. Δώσαμε κάποιες υποχρεώσεις ακόμα που είχαμε σε κάτι δήμους κτλ. Γιατί από όσο ξέρω τουλάχιστον μόνο έτσι κινείται αυτό το πράγμα. Και τελείωσε και αυτό. Κάτι συζητάω για το χειμώνα, αλλά πιο πολύ σε μια παράσταση χορευτικού ύφους. Ήμουνα και πέρσι σε μία. Έλα. Τα πάω καλά με αυτό και νομίζω θα είναι ωραία. Αν έχει και belly dance μέσα, πες μου να έρθω εγώ. Γιατί και εγώ είμαι πολύ καλό στο belly dance, παιδιά, πρέπει να σας πω. Γιατί με τέτοια κοιλιά, μόνο χορό της κοιλιάς θα μπορούσα να χορέψω. Γεια σας, πολλοί κόσμος περνάει, παιδιά. Το Άλσος έχει πολύ κόσμο, να σας πω. Και επειδή το παίζω δημοσιογράφος πια με αυτό εδώ που έχουμε φτιάξει, να κάνω τις γνωστές ερωτήσεις. Θέατρο, κινηματογράφος ή τηλεόραση? Και κινηματογράφο δεν έχω κάνει ιδιαίτερα. Έχω κάνει 2-3 ταινίες, συμμετείχα, δεν είμαι πολύ κοντά σε αυτό. Θέατρο. Εγώ το διαλέγω όπως οι περισσότεροι νομίζω. Θεωρώ ότι αυτή είναι η τέχνη μας. Το βλέπω ακόμα ρομαντικά, το βλέπω γλυκά, μου αρέσει, θέλω να παίξω ρόλους. Γουστάρω την πρόβα, γουστάρω την παράσταση, την πλάκα της, το σοβαρό της. Και αυτό ήθελα να κάνω από μικρός. Και εκεί αναπτύσσεται το πράγμα, έτσι. Δηλαδή, πας την πρώτη μέρα ανάγνωση και στη 10η μέρα είναι τελείως άλλο. Ναι, έχεις γνωρίζεις προχωρήσει. κάθε φορά άλλους ανθρώπους που παίζεις, άλλους ανθρώπους που συνεργάζεσαι. Είναι φοβερό. Εμένα δηλαδή έχει διευρύνει τους ορίζοντές μου. Και μόνο που διαβάζεις όλους αυτούς τους συγγραφείς, που ασχολείσαι, ψάχνεις. Εγώ έτσι το κάνω δηλαδή. Δεν πάω από τα λόγια μου. Προσπαθώ να είμαι όσο καλύτερος μπορώ. Κάθε φορά σε οτιδήποτε κάνω. Ακόμα και στο μαγαζί. Μιχάλη, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα, αυτό που λες δηλαδή. Αυτή είναι η δουλειά μας. Εντάξει, εκτός την τρέλα και κάποιοι που γίνονται για να γίνουν εξώφυλλα, αυτή είναι η φιλοσοφία, όχι της δουλειάς μας ακριβώς, αυτού που ασχολούμαστε. Εγώ αποφεύγω να το λέω δουλειά. Ναι, ναι. Αν το πεις δουλειά, έχεις χάσει νομίζω τον προσανατολισμό. Σίγουρα πρέπει να πληρώνεσαι για να μπορέσεις να ζεις, αλλά το κάνεις για την ψυχούλα σου. Έτσι. Εγώ να σου πω την πλήρη αλήθεια, Μιχάλη, και θέλω να ρωτήσω και την άποψή σου. Όταν αρχίζουν παραστάσεις, δεν είμαι τόσο σε εγρήγορση όσο στις πρόβες. Ναι, εντάξει, αλλάζει το πράγμα. Στις πρόβες που το ψάχνεις, που ναι, το φτιάχνεις. Εκεί είναι το πιο ωραίο και ειδικά στις προχωρημένες πρόβες. Εμένα αυτό μου αρέσει. Οι τελευταίες 2 εβδομάδες πριν ξεκινήσουμε και που ένα μήνα μετά. Φώτα, που μπαίνει ήχος, που μπαίνουν όλα και αρχίζει το πράγμα και παίρνει μορφή. Αυτό και ολοκληρώνεσαι και εσύ σαν ρόλος. Να σου πω, δεν τσατίζεσαι που δεν μπορείς να δεις την παράσταση στην οποία παίζεις? Αυτό που το πας, θα το έχουμε κρίμα σε όλη μας τη ζωή. Αυτό ρε παιδί μου, παρακαλώ τους επιχειρηματίες, γράφτε ρε παιδιά την παράσταση, έτσι να την έχω, να την δείξω στο εγγόνι μου. Και πάλι δεν είναι το ίδιο και να την γράψεις δεν είναι το ίδιο. Το θέμα είναι αυτό. Περίπου τι είναι ρε παιδί. Ναι. Πολλές φορές τους λέω, θα λέω στο εγγόνι μου ήμουν ηθοποιός, κάποιος και μου λέει άντε ρε εσύ που ήσουν ηθοποιός. Να έχω ένα ντοκουμέντο ρε παιδάκι μου ότι ήμουν ηθοποιός, να το βάλω το DVD να το δούνε. Βέβαια. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Γιατί στα τηλεοπτικά δεν αποδεικνύεις ότι είσαι ηθοποιός. Όχι εσύ, γενικά όλοι μας. Όχι, για όλους το λέω. Ναι. Η τηλεόραση είναι εντάξει, πιο απλό. Βέβαια έχω δει κάποιους ηθοποιούς, αν ονομάσω εγώ την Καραμπέτη, η οποία το αντιμετωπίζει σαν θέατρο την τηλεόραση. Τα πλάνα της δεν πάνε ποτέ το ένα πάνω στο άλλο. Ζητάει πάντα 1/4, ένα 20 λεπτό διάλειμμα, ψάχνει, μπαίνει και μετά ξεκινάει. Εντάξει, πρέπει να είσαι Καραμπέτη προφανώς για να το πάρεις. Για να το ζητήσω. Άμα το ζητήσω, εγώ θα μου πω να άντε αγοράκι. Γεια σου. Στις τελευταίες δουλειές που δούλεψα, σε 2 καθημερινά, πώς να το πω ευγενικά, μου φύγει ο τάκος. Δεν το πίστευα. Ο τάκος καταλαβαίνετε τι εννοεί. Δεν το πίστευα ότι μπορεί να πηγαίνει τόσο γρήγορα ένα γύρισμα και καλοί δεν ήμασταν. Δηλαδή, μπορεί να ήμασταν αποδεκτοί, αλλά θα μπορούσαμε να είμαστε πολύ καλοί. Αυτό πιστεύω εγώ. Αλλά είχαμε συνέχεια στα αυτιά μας το γρήγορα, βιάζομαι γρήγορα. Τρέχαμε να πούμε και τα λόγια μας γρήγορα, ξέρω εγώ. Τους κάναμε όλους λαχανιασμένους. Αυτό. Έχεις το ανικανοποίητο, έτσι? Τι εννοείς? Του ηθοποιού. Ναι, έτσι λέω, ναι. Εγώ όταν φεύγω από ένα γύρισμα, μου έρχεται να πάρω τηλέφωνο, παιδιά, να ξανάρθω να το κάνω. Γιατί ξέρεις, δουλεύω το πράγμα και λέω, όπα, μπορούσα να το κάνω έτσι. Το έχεις και εσύ? Ναι, εγώ πάω και το λέω καμιά φορά. Σταμάτησα γιατί με παίρνουν στο ψηλό πια, ας πούμε. Έλεγα, μήπως εκείνη η φράση, ρε φύγε από εδώ, μου λέει, κάνε μας τη χαρή να πούμε μεσημεριάτικο. Αυτό δεν είναι κακό. Εντάξει, θέλει άλλες συνθήκες δουλειάς. Δεν μπορώ να το απαιτήσω στις υπάρχουσες συνθήκες. Σε ένα κινηματογράφο ίσως όμως θα μπορούσες να το δεις διαφορετικά. Που είναι πιο κοντά στο θέατρο σαν δουλειά. Που κάνεις την πρόβα σου, ελέγχονται όλα, ξαναγίνονται. Δεν υπάρχει κάτι
εκτός από σπάνιες περιπτώσεις που να πεις έλα, περνάει. Στον κινηματογράφο είναι η κάθε λεπτομέρεια ζωγραφισμένη. Ζηλεύεις? Όχι, δεν τρελαίνομαι. Έχεις δει πράγμα που να σου πω, όχι με την έννοια ότι τον κερατά θέλω να ανέβω να το σκοτώσω να παίξω εγώ, αλλά να πεις άχρε να ήμουν εγώ. Ναι, μ' αρέσει. Με την ωραία λέξη ζηλεύεις. Με την ωραία έννοια της λέξης. Ναι, μου έχει συμβεί σε μερικές παραστάσεις. Έχω πει θα ήθελα να είμαι σε αυτή την παράσταση. Εντάξει. Και κινηματογράφο. Και κινηματογράφο. Τηλεόραση ρωτάω, αποκλείεται να είπες. Όχι, δεν. Εκτός από 2-3 σειρές βέβαια. Και αυτό πάλι δύσκολα. Αλλά έχω βρεθεί και σε πολύ καλές δουλειές και με τρομερούς συνεργάτες και έχω δει αγάπη του κόσμου, όχι προς εμένα, αλλά προς μία παράσταση. Που αυτό είναι το πιο σημαντικό. Που να μας λένε, χωρίς να μας ξέρουν, σας ευχαριστούμε πολύ, στην επαρχία τρελαίνομαι, πεθαίνω. Δηλαδή, τόση αγάπη που παίρνεις από αυτούς τους ανθρώπους, αν είσαι τίμιος. Αυτό, άπα, για ξαναπες το. Αν είσαι τίμιος, βέβαια, γιατί ακούω συναδέλφους καμιά φορά που λένε εντάξει, πάμε, παίζουμε, ξέρω εγώ, τι να πω, ενδεικτικά, από στην Ξάνθη. Οκ, πάμε να τα πούμε, να φύγουμε. Δεν μπορώ, μου γυρνάει το μυαλό. Στην Ξάνθη, ειδικά, θα κάνω το καλύτερό μου. Θα δώσω όσα αγκάζια έχω για αυτούς που βλέπουν θέατρο σπάνια. Όλη η επαρχία, έχεις δίκιο σε αυτό, γιατί η επαρχία έχει ένα αισθητήριο, ρε παιδί μου, που δεν το καταλαβαίνουμε. Όλοι. Κάποιοι νομίζουν ότι θα πάνε, θα απλώσουν 5 πανιά, θα βγουν και 2 επώνυμοι και άντε τελειώσαμε. Δεν καταλαβαίνουν, δεν είναι αυτό. Από εκεί χαλάει το θέατρο. Από εκεί όσοι πάνε πρώτη φορά και δουν μια αηδία, δεν με αφήνεις και να βρίζω. Δεν ξαναπάνε και σε βάζουν στον κουβά όλους. Έλα, θέατρο είναι, άντε εντάξει. Τι θα βγουν να μας κάνουν 3 νούμερα και τέλος. Αλλά τους πήγαμε, ας πούμε, ξέρω εγώ παράδειγμα, το Θάνατο του Εμποράκου, που είναι ένα εξαιρετικό έργο, παγκόσμιο έργο. Με τον Καρακατσάνη. Ναι, παράδειγμα λέω, που είναι ένα έργο με ζουμί, με ουσία, με ανθρώπινες σχέσεις, και ερχόντουσαν κλαμμένοι στο καμαρίνι να μας πούνε ευχαριστώ. Μας φιλούσαν τα χέρια. Τρελάθηκα. Μιχάλη, αυτό είναι όμως. Αυτό είναι πολιτισμός που είπαμε στην αρχή. Πολιτισμός δεν είναι, πήγα και τους παρουσίασα 3 επώνυμους και ήρθανε μετά να υπογράψουν αυτόγραφα και να φύγουν. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτούς τους ανθρώπους τους έκανες να πάνε σπίτι τους να σκεφτούν το πιο βασικό από όλα. Βέβαια. Να θέλουν να ξαναπάνε σε θέατρο. Και αυτό δεν το ανταλλάσσω με τίποτα, ρε φίλε. Αυτό είναι που σου δίνει δύναμη για να προχωρήσει τη δουλειά. Στην Αθήνα είναι και λίγο ψευτοκουλτούρα το πράγμα. Έτσι. Έχει, ναι. Η επαρχία όμως δεν το έχει την ψευτοκουλτούρα. Είναι αγνοί άνθρωποι. Αυτό εγώ το είναι. λέω και το εννοώ. Έτσι. Εγώ γουστάρω πάρα πολύ να πηγαίνω όσο μπορώ επαρχία να παίζω θέατρο. Όσο μπορώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο και δεν κρύβονται αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή, όταν θα σου πούνε, θα σου πούν δεν μου άρεσε. Θα είναι αλήθεια, βέβαια. Βέβαια, γιατί να σου πούνε τους άρεσε ενώ δεν τους άρεσε. Καλά, στην Αθήνα μην το. Όχι, λέω για αυτούς τους ανθρώπους που είναι, ας πούμε, λέω παράδειγμα, όπως το παιδικό θέατρο. Που καταδικάζουν τα παιδιά άμα δεν βρουν ενδιαφέρον. Λογικό δεν είναι. Προσπάθησε περισσότερο. Για πες μου τώρα που είπες για παιδιά, τι άποψη έχεις για τα νέα παιδιά? Εγώ συναναστρέφομαι με νέα παιδιά. Τα βρίσκω το ίδιο άξια με τα προηγούμενα νέα παιδιά και ίσως και περισσότερο. Ίσως και πιο άξια, βέβαια. Είναι πιο διαβασμένα, πιο δουλεμένα. Ναι, και με περισσότερες ευκαιρίες και μπροστά τους πράγματα στον υπολογιστή τους όλα. Εννοώ για την καλή πλευρά του υπολογιστή. Γιατί έχει και την κακή πλευρά. Καλά, όπως αλλά νομίζω ότι λίγο το μυαλό τους, το κεφάλι τους να έχουν. Εντάξει, ακούγεται λίγο κλισέ γιατί οι πιο παλιές εποχές ήταν πιο αγνές κτλ. Αλλά όντως είναι έτσι. Αλλά ακόμα και σε αυτή την εποχή, τη δύσκολη, την κρίση, το από παντού, τα ναρκωτικά, τις ειρήνες, ένα παιδί, αν έχει σωστή καθοδήγηση, μπορεί να μεγαλουργήσει. Σε αυτό που έχει στο μυαλό του, οτιδήποτε θέλει ο καθένας. Δεν χρειάζεται να γίνει πυρηνικός επιστήμονας. Όχι, μπορεί βέβαια. να γίνει κάτι έτσι που του αρέσει εκείνο. Κάτι που τον γεμίζει και θέλει να το προσφέρει στην κοινωνία. Έχουμε γεμίσει με επαγγελματίες που κάνουν λάθος δουλειά, που βαριούνται να πάνε στη δουλειά τους. Εγώ δεν το μπορώ αυτό. Πληρώνεσαι, ας πούμε, ή μην την κάνεις ή μην πας. Ένα από τα δύο. Δεν μπορείς να πηγαίνεις με βαριά καρδιά. Ακόμα και στο ΙΚΑ να δουλεύεις και στην εφορία, που και αυτοί τρώνε το λούκι τους. Αλλά δεν μπορείς να πηγαίνεις και να μην κάνεις τη δουλειά σου. Εμένα δεν το χωράει το μυαλό μου αυτό. Ανοίγεις μεγάλη πληγή, Μιχάλη μου. Και είπες και κάτι το οποίο πίστευες ποτέ ότι θα φτάναμε στο σημείο να λυπούμαστε τους δημόσιους υπαλλήλους?
όπως τώρα που πλέον απομακρύνονται πάρα πολύ, έχουν μείνει σε κάθε δουλειά μόνο ένας-δύο. Εγώ πάω για τη μητέρα μου πάντως στο Ίκα, τη λυπάμαι μια κοπέλα εδώ στην Καλιθέα. Είναι μόνη της, από πάνω υπάρχει ένα κάρο κόσμος, ουρά δεν δέχεται κανένας να κάτσει, γιατί όλοι απλά θέλουν να ρωτήσουν κάτι. Εδώ έρχεται ο πολιτισμός που λέγαμε πάλι. Παντού μπαίνει ο πολιτισμός, όπως βλέπεις. Βέβαια. Δεν είναι πράγμα αυτό. Δεν μπορείς εγώ έχω μαγαζί που κυρίως έρχονται παιδάκια. Βλέπεις τους γονείς πώς φέρονται στα παιδιά τους και τι τους μεταδίδουν. Από εκεί καταλαβαίνεις αν ένα παιδί μπορεί να πάει μπροστά. Οι γονείς είναι το α, να πω μέχρι το χ, δεν λέω μέχρι το ω, για τα παιδιά. Από εκεί δεν ξεκινάει όμως όλο το πράγμα. Βέβαια από εκεί ξεκινάει. Εσύ τώρα έχεις 3 παιδιά, δεν καταλαβαίνεις ότι ένα μεγάλο μέρος της ανατροφής τους έρχεται από σένα? Σίγουρα και αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη. Και λάθη θα κάνουμε σίγουρα. Αλλά τις σωστές βάσεις δεν μπορείς να αφήνεις. Λέω το πιο απλό παράδειγμα που είναι αυτό που είπες πριν. Να αφήνεις το παιδί σου να πετάει το σκουπίδι κάτω. Δεν είναι πολιτισμός αυτό. Γιατί είμαστε στη χώρα μας, γιατί είμαστε στο πάρκο μας? Ένας λόγος παραπάνω. Όταν είχα βγει πρώτη φορά από την Ελλάδα, ήμουνα 19 χρονών. Είχα πάει Ελβετία, είχα μια θεία εκεί και πάμε να πάρουμε κάστανα. Και μου δίνει 2 σακουλάκια ο καστανάς, ένα με τα κάστανα και ένα άδειο. Του λέω, τιάς μου, τι κάνει αυτός? Τι μου δίνει άδειο σακουλάκι? Μου λέει, πού θα πετάς τα σκουπίδια? Και φυσικότατα εγώ της λέω, κάτω. Άρχισε να ξεφωνίζει και κατάλαβα ότι πρέπει να αλλάξω λίγο οπτική στα πράγματα. Τα σκουπίδια δεν τα πετάμε κάτω, αλλά πολύ περισσότερο τα πετάμε και πάνω. Γιατί πάλι κάτω θα πέσουν. Σου χρωστάνε φραγκά? Όχι. Έλα! Τα έχω πάρει από όλους. Δεν υπάρχει, παιδιά, αυτός ο άνθρωπος δεν υπάρχει. Δεν ξέρω. Respect, έτσι. Respect, φίλε, respect. Έκανε κακούς ρόλους στα serial και μου φοβόντουσα. Κάτι δολοφόνους και τέτοια έκανε. Όχι, εντάξει. Πρόλαβα και την αρχή της κρίσης, αλλά ευτυχώς εξοφλήθηκα. Δεν έχω να πω για κανέναν τίποτα. Μια χαρά. Ακούω τραγικά πράγματα. Και το ακόμα πιο τραγικό είναι ότι εμείς οι ηθοποιοί συμφωνούμε πια να παίζουμε χωρίς χρήματα. Σχεδόν συμφωνία είναι αυτό. Αυτό την τελειώνει τη δουλειά μας, που βάζει την ταφόπλακα. Στην ανασφάλεια ή στην ματαιοδοξία συμμετοχή στην κρίση? Τώρα ποια συμμετοχή στην κρίση? Δεν μπορεί να μην υπάρχει ένα κονδύλι, μια μερίδα, έστω και 0,0 για τη δουλειά αυτή. Δεν λέω για τον πολιτισμό, λέω για την τηλεόραση. Κινούνται χρήματα γύρω από την τηλεόραση, εντάξει, λίγο κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Δεν σε τρελαίνει όταν ακούς το Μέγκα, λέμε τώρα ένα κανάλι, είναι στα πρόθυρα της χρεοκοπίας? Δεν σε τρελαίνει αυτό το πράγμα? Βέβαια. Εντάξει, είναι λάθος χειρισμός μαγαζιών, όπως είναι και για τη χώρα μας γενικότερα. Κάτι γίνεται, κάπου κάποιος τρώει ενδιάμεσα, ρε παιδιά. Χάνονται τα λεφτά. Ενώ δεν θα έπρεπε, αν τα βάλεις κάτω δεν είναι, μετρημένα κουκιά είναι. Σαν να έχεις ένα μαγαζί πραγματικά. Το Μέγκα είναι ένα μαγαζί και η Ελλάδα, έτσι όπως την έχουν κάνει, είναι ένα άλλο μαγαζί. Με την ευρεία έννοια όλες οι χώρες μαγαζιά είναι, εντάξει. Ναι, αλλά το λέω ότι είναι μαγαζί με χασούρα που έχει πολλούς ενδιάμεσους που ρουφάνε το αίμα. Δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχει εθνική συνείδηση στη συμπεριφορά των πολιτικών μας. Και πόσα δεν έχουμε ακούσει. Δηλαδή, εντάξει, κλέψε ρε παιδάκι μου, κλέψε, αφού είναι παράδοση στην πολιτική από αρχαιότητα των χρόνων, το λέει ο Αριστοφάνης, το λένε όλοι, αλλά κλέψε κάτι που να σου εξασφαλίσει τη ζωή σου, όχι 15 γενιές μετά. Είπαμε ρε παιδί μου, και ένας ολόκληρος λαός να μην έχει ένα δρόμο να πάει από την Αθήνα στην Πάτρα, που λέει ο λόγος, και να σκοτώνονται και να μας βάζουν ταμπέλες, προσοχή εδώ γίνονται θανατηφόρα δυστυχήματα. Αυτό σε πιέζει, σου σκόνται οι τρίχοι. Ναι ρε παιδάκι μου, σε λίγο θα μας γράφουν 45 νεκροί, 10 τραυματίες, αν περάσετε από εδώ θα πεθάνετε. Για να μην πάμε, ξέρω εγώ τι να πω. Τι θέλω να σου πω, 2 ερωτησούλες, γιατί ξέρω ότι έχει και δουλίτσα και πρέπει να φύγεις, αλλά έχουμε εμπλακεί τώρα στη συζήτηση. Είσαι και ποδοσφαιρόφιλος. Και ποδοσφαιριστής. Και ποδοσφαιριστής, αυτό πρέπει να πεις. Ήθελα σιγά σιγά να το πάμε. Εντάξει, ναι. Για πες μου καταρχήν για το ποδόσφαιρο στην Ελλάδα, δεν σε θλίβει? Ναι, χάλια. Χάλια είναι όλα. Μόνο ο Ολυμπιακός ό,τι κάνει που είναι σε ένα ευρωπαϊκό επίπεδο. Κοιτώντας την κάμερα, θέλω να πούμε και μια αλήθεια. Ποια κάμερα, παιδιά?
Και στις δύο. Και ο Πανιόνιος, παιδιά. Πανιόνιος πάει καλά. Άντε να δούμε, ναι. Ο αεκτζής εκεί στεναχωρέθηκε τώρα, αλλά τι να κάνει. Και εγώ αεκτζής είμαι και δυστυχώς είναι πολύ άσχημα τα πράγματα. Πώς φτάσανε, ρε παιδί μου. Τι, δεν υπάρχει απάντηση, συγγνώμη, δεν υπάρχει απάντηση. Τι απάντηση να βλακεία μου που το ρώτησα κιόλας. Είναι θλιβερό αυτό, δηλαδή να βλέπεις στον Παναθηναϊκό αυτή τη στιγμή αυτό που κάνει, που αλλάζουν την μπάλα, ποδόσφαιρο δεν μπορείς να το πεις, δεν σε θλίβει. Βέβαια και τόσο γιατί μεγάλες μπορεί να είμαστε ομάδες. μια ομάδα, αλλά αγαπάμε όλες τις ομάδες για να μπορεί να γίνει και ένα πρωτάθλημα και να βγούμε και έξω να παίξουμε. Βέβαια, εντάξει, υποστηρίζουμε τον αθλητισμό. Τώρα δεν είναι πράγμα αυτό. Μια πλάκα που θα κάνουμε μεταξύ μας, άλλη μόνο. Ή πολλοί φανατήλες. Ναι, όχι. Αλλά όπως αναγνωρίζεις τον Ολυμπιακό που είναι καλός, έτσι αναγνωρίζεις ότι το υπόλοιπο πρωτάθλημα έχει μια κατάντια, μια βρώμα, ας πούμε, που αποκαλύπτεται σιγά σιγά, τα ξανακουκουλώνουν και δεν γίνεται τίποτα. Εκεί που θα πάει, όλο προς τα κάτω θα πηγαίνει. Τι λέει ο σοφός λαός μας? Τι στους λέει? τυφλούς βασιλεύει ο μονόφθαλμος. Ναι, και αυτό βγαίνει πες. μετά και τρώει τα γκολάκια και ο Ολυμπιακός μωρέ, και έρχεται μετά στην αποτέλεσμα. Ελλάδα να κερδίσει τον Πανθραϊκό και πανηγυρίζει. Εκεί έχουμε φτάσει. Ναι. Αλλά η ομάδα του σωματείου μας, Όλε, πήραμε και το Σωματείο πρωτάθλημα. Ελλήνων Ηθοποιών. Ναι, ανήκω και εγώ στην ομάδα του ποδοσφαίρου του Σωματείου Ελλήνων Ηθοποιών. Πήραμε το πρωτάθλημα πέρσι για πρώτη φορά στην ιστορία μας. Τυχαία θα πω ότι ήταν η μοναδική χρονιά που δεν έπαιξα πέρσι, είχα χτυπήσει. Και άρα δεν χτυπάς και φέτος. Το σηκώσαμε. Για να δούμε, ελπίζουμε να το ξαναπάρουμε φέτος. Για να δούμε, μακάρι να πάει καλά. Μας αρέσει πολύ, ασχολούμαστε, παίζουμε με εφημερίδες, περιοδικά, ξέρεις, ΕΡΤ και τα λοιπά, κανάλια. Ο τύπος γενικά κάνει μεταξύ του ένα πρωτάθλημα. Έχουμε φτιάξει εκεί μια μεγάλη παρέα από ομάδες. Περνάμε ωραία, κοντραριζόμαστε. Μια χαρά. Αυτό να το ξέρει ο κόσμος, να το πούμε. Το χειμώνα θα το λέμε μέσα από το site μας, το που παίζει η ομάδα του Σωματείου Ελλήνων Ηθοποιών, γιατί παίζουν και άτομα τα οποία θέλετε να τα δείτε από κοντά. Παίζουν και επώνυμοι δηλαδή, δεν θα πούμε ονόματα. Ας κυνηγάνε οι γυναίκες εμάς και όχι αυτούς. Έτσι, γιατί άμα αρχίσουμε να λέμε ποιοι παίζουν εκεί, θα γίνει μια κερκίδα, άστα να πάνε. Χαμός. Και θα μπουν στα ντουζ όλες. Και τι είναι να γίνει έθιμο εδώ πέρα, να τελειώνουν τις συνεντεύξεις, επειδή το site μας λέγεται Speak Free, να σπικάρεις free. Εκτός από μπινελίκια, εκτός από κάτι που να μπορεί να προσβάλλει τον άλλον και να του δώσουμε το έναυσμα να μας βρίζει. Τι θες να πεις? Κοίτα εκεί στην κάμερα και χώστα. Όχι, να τα χώσω δεν θέλω. Εμένα μ' αρέσει να μοιράζομαι τα καλά που αισθάνομαι. Εγώ προτείνω σε όλους τους ανθρώπους να αποκτήσουμε μια ελευθερία στο μυαλό μας, να φερόμαστε μέσα στους κανόνες που υπάρχουν όσο πιο ελεύθερα μπορούμε, όσο πιο δημιουργικά, να αισιόδοξα τα πράγματα, θετικά, και θα πάμε προς το καλύτερο. Είναι πολιτική η θέση μου χωρίς να είναι κομματική. Ας προσπαθήσουμε οι πιο νέοι άνθρωποι τουλάχιστον να προχωρήσουμε την Ελλάδα μπροστά. Αυτό που μας αξίζει είναι να είμαστε σε καλύτερη μοίρα. Πρέπει να σταματήσουμε από μόνοι μας αυτό που τρώει τόσα χρόνια τη χώρα μας, και είμαστε εμείς οι ίδιοι. Είναι κρίμα. Εγώ έχω να πω και κάτι ακόμα. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λες. Πάντα βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο. Και να φροντίσουμε ο κόσμος να μείνουμε γροθιά, φίλε. Να βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Είναι το μόνο που μπορεί να κάνει αυτούς όλους να ανησυχήσουν. Πολύ σημαντικό, ναι. Εάν μας δουν ότι αρχίζουμε μεταξύ μας να έχουμε διχόνοια, εκεί έχουν πετύχει το στόχο τους. Μια γροθιά, με μια αγωνιστική γροθιά, σας χαιρετούμε, μείνετε ενωμένοι. Speak free όμως, speak free παιδιά, ποτέ μην το ξεχνάτε. Να είστε καλά.